Μία πρώτη διαπίστωση. Το αύριο κλείνουν 2 χρόνια θητείας αυτής της κυβέρνησης, 2 χρόνια μετά τις τελευταίες εθνικές εκλογές. Στα 2 αυτά χρόνια έγινε μια συνεχής προσπάθεια, σε συνέχεια των όσων είχαν γίνει την προηγούμενη τετραετία, για να μπορέσει να ολοκληρώσει η Ελλάδα την ένταξή της στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση. Όλοι οι Έλληνες ξέρουμε ότι κυκλοφόρησε το ευρώ στην Ελλάδα και κυκλοφόρησε χωρίς δυσκολίες. Με τον τρόπο αυτό σταθεροποίησαμε ακόμα περισσότερο την οικονομία μας και δώσαμε ακόμα περισσότερη όθηση στην ανάπτυξη. Τα 2 χρόνια που έρχονται, και όχι μονάχα αυτά, ανοίγει ένας νέος ιστορικός κύκλος. Αρχίζει μια νέα εποχή. Μια εποχή όπου πια η επιδίωξη δεν είναι να συμμετάσχουμε, αλλά η επιδίωξη είναι να πετύχουμε την πραγματική σύγκληση, οικονομική και κοινωνική. Δηλαδή, να φτάσουμε το βιωτικό επίπεδο των άλλων ευρωπαϊκών κρατών, να μεταφέρουμε το κέντρο της πολιτικής από τους αριθμούς στον άνθρωπο. Αυτή είναι η αξίωση της κοινωνίας. Αυτή είναι η επιταγή της νέας εποχής. Για μας η ισχυρή Ελλάδα δεν γίνεται με ανίσχυρους τους Έλληνες πολίτες. Γνώμονας της δικής μας πολιτικής είναι μια Ελλάδα με ισχυρούς πολίτες. Θέλουμε οι Έλληνες να αισθάνονται σιγουριά και ασφάλεια, να αισιοδοξούν για το μέλλον τους, για το μέλλον των παιδιών τους. Θέλουμε και μπορούμε να ανοίξουμε νέους δρόμους με πίστη για την προοπτική της πατρίδας μας. Θέλουμε να διαχέονται οι καρποί της ανάπτυξης σε όλη την Ελλάδα, σε κάθε περιφέρεια της χώρας. Είμαστε εδώ ενωμένοι μπροστά στην μεγάλη ευθύνη που αναλαμβάνουμε και αναλαμβάνω. Ευθύνη να αλλάξει πορεία η χώρα για μια χώρα ευνομίας, δικαιοσύνης, αλληλεγγύης και ανθρωπιάς, ανάπτυξης, πράσινης ανάπτυξης και προόδου. Και το λέω ρητά και κατηγορηματικά. Αποκλείω κάθε συγκυβέρνηση με το Πασόκ. Συγκυβέρνηση θέλουν 3 ειδών συμφέροντα. Πρώτον το θέλει τη συγκυβέρνηση το ίδιο το Πασόκ για να πέσει στα μαλακά και για να μην ψάξουμε τις τεράστιες ευθύνες τους που μας έφεραν στο μνημόνιο. Νομίζουν ότι θα γλιτώσουν, αλλά δεν θα γλιτώσουν. Αυτό το δίνουμε σήμερα στην δημοσιότητα. Αφορά 700.000 θέσεις εργασίας. Αφορά 700.000 θέσεις εργασίας. Στις 7 Ιουνίου ψηφίζω για ευρωπαϊκές πολιτικές που θα δημιουργήσουν 10 εκατομμύρια νέες θέσεις εργασίας. 10 εκατομμύρια νέες θέσεις εργασίας με επενδύσεις στην πράσινη ανάπτυξη. Στις 7 Ιουνίου ψηφίζουμε για την Ευρώπη. Αποφασίζουμε για την Ελλάδα. Πασόκ. Πρώτα ο πολίτης. Το μνημόνιο είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης, κυρία μου, με όλο το σεβασμό, δεν γίνεται να παγγέλει ποίηματα, ας πούμε. Υγεία, πλούσιο φωτισμό, χαρά και ουράνια δώρα να δίδει ο καλός Θεός στην Υπουργό την Δώρα. Εγώ δεν πάω καλά. Πέστε μου, δεν πάω καλά εγώ.
Συμπεριλαμβάνονται όλα αυτά στα Ευαγγέλια. Λέει το κατά Μαθαίον για την τώρα. Το προέβλεψε. Και εκεί είχε λαδώσει Μητσοτάκης, Θεέ μου. Μπορούμε να εκπονήσουμε διότι ξέρουμε καλύτερα την ελληνική οικονομία και τις ιδιαιτερότητές της. Ο τόπος πρέπει στις 18 του μήνα να έχει κυβέρνηση. Και μάλιστα στις 18, όχι στις 19, όχι στις 20, όχι στις 21, να μην ζήσουμε πάλι αυτή τη διαδικασία των διερευνητικών εντολών. Από τις 18 στις 28 είναι 10 κρίσιμες μέρες που πρέπει να αξιοποιήσουμε μέχρι τη Σύνοδο Κορυφής. Ο τόπος στις 18, και αυτό είναι η πιο υπεύθυνη θέση, πρέπει να έχει κυβέρνηση. Και θα έχει ή κυβέρνηση με πυρήνα την αριστερά που θα ακυρώσει την πορεία προς την καταστροφή, δηλαδή